Παναγιώταρος και Κασιδιάρης, βλέπουμε την εικόνα. Βλέπουμε την εικόνα, είναι οι δύο βουλευτές, Παναγιώταρος Κασιδιάρης, οι οποίοι όπως μας μετέφερε και νωρίτερα η Ιωάννα Μάνδρου αφέθησαν ελεύθεροι, με αυστηρούς περιοριστικούς όρους ωστόσο, θα τους μάθουμε στη συνέχεια. Ελεύθεροι Κασιδιάρης, Παναγιώταρος Μίχος, ο Λαγός προφυλακίζεται. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή σε ζωντανή σύνδεση τις εικόνες από την Ευελπίδων. Μετά από τις μαραθώνιες απολογίες και των τεσσάρων βουλευτών της Χρυσής Αυγής, ενώ σήμερα αργότερα το μεσημέρι αναμένεται η απολογία του Νίκου Μιχαλολιάκου. Γιώργο, μας ακούς? Ναι. Δεν ξέρω αν μας ακούει ο Γιώργο. Έλα, Γιώργο. Μ' ακούτε τώρα? Βεβαίως. Λοιπόν, μάθατε ότι ο κύριος Κασιδιάρης τελικά με 50 χιλιάρικα εγκίνηση και περισσούς όρους αφέθηκε ελεύθερος. Ο κύριος Λαγός παραμένει μόνο. Ο κύριος Μίχος Παναγιώταρος αφέθηκαν και αυτοί ελεύθεροι. Και βλέπουμε τις εικόνες αυτή τη στιγμή, φεύγουν από την Ευελπίδων Γιώργο, Κασιδιάρης, Παναγιώταρος και Μίχος. Και ο κύριος Λαγός παραμένει μόνο. Ο κύριος Λαγός είναι ο βουλευτής ο οποίος προφυλακίστηκε, υπάρχουν αρκετά στοιχεία, μας έλεγε η Ιωάννα Μάνδρου. Σε λίγο θα έχουμε σύνδεση και με την Ιωάννα για να δούμε τι νεότερα έχουν προκύψει από το ρεπορτάζ, βρίσκεται σε εξέλιξη. Μένει να δούμε βεβαίως, το επαναλαμβάνω συνεχώς, ότι ναι, μεν αφέθησαν ελεύθεροι. Να δούμε όμως ποιοι θα είναι και οι περιοριστικοί όροι που θα τους επιβληθούν. Κρατάμε το γεγονός ότι ο Λαγός κρίθηκε προφυλακιστέως. Υπάρχουν προφανώς πιο επιβαρυντικά στοιχεία για εκείνον. Ιωάννα Μάνδρου είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Μόνο ο Λαγός είναι προφυλακιστέως.